Τι συμβαίνει πραγματικά στα σύνορα Ρωσίας και Φινλανδίας? Βρισκόμαστε μπροστά σε μια νέα και επικίνδυνη φάση της αντιπαράθεσης μεταξύ ΝΑΤΟ και Μόσχας? Και πόσο μπορεί να αλλάξει η ισορροπία δυνάμεων στην Ευρώπη αν η Φινλανδία ανοίξει τελικά την πόρτα για την ανάπτυξη πυρηνικών όπλων στο έδαφος της? Οι εξελίξεις στη Βόρεια Ευρώπη προκαλούν έντονη ανησυχία, καθώς οι σχέσεις Ρωσίας και Φινλανδίας εισέρχονται σε μια νέα περίοδο επικίνδυνης κλιμάκωσης. Η απόφαση του Φινλανδικού Κοινοβουλίου να άρει τη μακροχρόνια απαγόρευση που αφορούσε την παρουσία και τη διακίνηση πυρηνικών όπλων στο έδαφος της χώρας έχει προκαλέσει την οργισμένη αντίδραση της Μόσχας. Η απόφαση αυτή δεν σημαίνει ότι οι πυρηνικά όπλα θα εγκατασταθούν άμεσα στη Φινλανδία. Ωστόσο, ανοίγει για πρώτη φορά το δρόμο ώστε στο μέλλον και υπό συγκεκριμένες συνθήκες η χώρα να μπορεί να συμμετάσχει σε επιχειρήσεις και σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ που αφορούν πυρηνικά όπλα. Η Ρωσία δεν άργησε να απαντήσει. Η Μόσχα έκανε λόγο για μια εξαιρετικά επικίνδυνη εξέλιξη και προειδοποίησε ότι θα λάβει τα απαραίτητα μέτρα για την προστασία των εθνικών της συμφερόντων. Η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, Μαρία Ζαχάροβα, χαρακτήρισε την απόφαση ως αποτέλεσμα τυφλής ρωσοφοβίας και προειδοποίησε ότι η Ρωσία θα απαντήσει με τρόπο έγκαιρο και αποτελεσματικό. Και αυτό ακριβώς είναι το σημείο που προκαλεί τη μεγαλύτερη ανησυχία στους στρατιωτικούς αναλυτές. Ποιες θα μπορούσαν να είναι οι επόμενες κινήσεις της Ρωσίας? Ένα από τα πιθανότερα σενάρια είναι η περαιτέρω ανάπτυξη πυραυλικών συστημάτων Ισκαντέρ στις περιοχές απέναντι από τα φιλανδικά σύνορα. Παράλληλα, εκτιμάται ότι θα ενισχυθεί σημαντικά η αεράμινα γύρω από την Αγία Πετρούπολη, ενώ οι ρωσικές αεροπορικές και πυραυλικές δυνάμεις θα παραμείνουν σε κατάσταση αυξημένης επιχειρησιακής ετοιμότητας. Η ένταξη της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ έχει ήδη μεταβάλει δραστικά το στρατηγικό χάρτη της Βόρειας Ευρώπης. Η απόσταση μεταξύ των φιλανδικών συνόρων και της Αγίας Πετρούπολης είναι μόλις περίπου 200 χιλιόμετρα, γεγονός που σύμφωνα με τη ρωσική στρατιωτική αντίληψη μειώνει δραματικά τους χρόνους αντίδρασης σε περίπτωση κρίσης. Από την άλλη πλευρά, αρκετοί αναλυτές επισημαίνουν ότι η Ρωσία διαθέτει ήδη τις δυνατότητες να πλήξει στόχους σε ολόκληρη τη Σκανδιναβία, χωρίς να απαιτείται η μεταφορά πυρηνικών όπλων πιο κοντά στα σύνορα. Αυτό σημαίνει ότι οποιαδήποτε νέα ανάπτυξη στρατηγικών όπλων θα έχει κυρίως αποτρεπτικό χαρακτήρα. Το βέβαιο είναι ότι η Βόρεια Ευρώπη δεν είναι πλέον η περιοχή σταθερότητας που γνωρίζαμε πριν από λίγα χρόνια. Η αντιπαράθεση μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ εισέρχεται σε μια νέα, πιο επικίνδυνη φάση, όπου κάθε απόφαση μπορεί να προκαλέσει αλυσιδωτές αντιδράσεις. Το μεγάλο ερώτημα όμως παραμένει: μήπως βρισκόμαστε στην αρχή μιας νέας κούρσας εξοπλισμών που θα αλλάξει για πάντα το μέλλον της Ευρώπης?